Κυρίες και κύριοι, αγαπητές φίλες και φίλοι, καλησπέρα σας. Απόψε είναι 2 Μαρτίου του 2023. Δυστυχώς δεν μπορούμε να πούμε καλό μήνα. Ο μήνας μπήκε με τις χειρότερες προϋποθέσεις, ούτε καν ιονούς, με το τραγικό δυστύχημα στα Τέμπη. Στο τέλος, το 10ο θέμα μας θα τα αφιερώσουμε σε αυτό. Απλά να εκφράσουμε τη βαθιά μας θλίψη για το γεγονός, για τους συγγενείς, για τα ίδια τα θύματα που βρήκαν αυτό το τραγικό τέλος, για τους συγγενείς που βιώνουν μια ανίποτη τραγωδία. Λοιπόν, θα τα πούμε στο τέλος. Να ξεκινήσουμε από τα θέματά μας. Πάμε στην Ουκρανία. Εκεί κατά πάσα πιθανότητα βρισκόμαστε στο τέλος της αντίστασης των Ουκρανών στην πόλη Μπαχμούτ. Εγώ σαν αξιωματικός έχω να πω, απαλλαγμένος από αυτά τα ούτε ουκρανικά ούτε ρωσικά, δεν μας ενδιαφέρουν αυτά, ότι οι Ουκρανοί, ασχέτως αν είχαν κάποιες σχέσεις και με τους Αζόφ και με τις νεοναζί και τα λοιπά, ότι στα πεδία των μαχών δείχνουν πραγματικά μεγάλη γενναιότητα και αγωνιστικότητα. Δηλαδή μάχονται πραγματικά με αξιοθαύμαστη αποφασιστικότητα, με αυτοθυσία, και βλέπω ότι εκεί στο Μπαχμούτ έχουν σχεδόν περικυκλωθεί. Είναι ζήτημα δηλαδή, δεν λέω ωρών αλλά ημερών να περικυκλωθούν. Άλλωστε τα μηνύματα τα παίρνουμε και από την Ουκρανική στρατιωτική ηγεσία και από τον ίδιο τον Ζελένσκι, και το Βουλεντάρ έκαναν το προφανές οι Ρώσοι, γιατί μελετώ το χάρτη, έκαναν και πάλι επιθέσεις τεχνοκρατικά μιλώντας, ανόητες κατευθείαν, ενώ το Βουλεντάρ επικοινωνεί με την υπόλοιπη Ουκρανία με έναν δρόμο. Θα μπορούσαν να παρακάμψουν το Βουλεντάρ και να κόψουν το δρόμο, να ελέγξουν το δρόμο και από εκεί και μετά κάποια στιγμή θα έπεφτε. Αυτό κάνουν τώρα, αφού υπέστησαν μεγάλες ζημιές, όπως είπαμε, μόνο σε μια μέρα 33 άρματα και οχήματα έχασαν. Αυτά τα λέμε για να δείξουμε ότι στο πεδίο των μαχών υπάρχουν και από τις δύο πλευρές και λάθη, και σοβαρότατα λάθη. Λοιπόν, αυτά, άρα περιμένουμε τις επόμενες μέρες να έχουμε αυτές τις εξελίξεις, και γι' αυτό στις Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής, ξέρετε, εκεί, παρότι και εκεί δεν είναι δημοκρατία, είναι κοινοβουλευτική δημοκρατία, το λεγόμενο Republic, εκεί οι θεσμοί λειτουργούν. Και θα δείτε γιατί και σε αυτό το θέμα και στο επόμενο θέμα θα δείτε πώς λειτουργούν οι θεσμοί και πώς δεν λειτουργούν στην Ελλάδα. Αποτέλεσμα της οποίας αυτής κατάστασης είναι και το εγκληματικό δυστύχημα που έγινε στα Τέμπη. Προσέξτε εδώ. Ο Υφυπουργός Άμυνας των ΗΠΑ δεν προβλέπει αξιοσημείωτα εδαφικά κέρδη για τη Ρωσία στο κοντινό μέλλον. Η Αμερικανική κυβέρνηση εκτιμά ότι η Ρωσία δεν θα αποκομίσει αξιοσημείωτα εδαφικά κέρδη στην Ουκρανία στο κοντινό μέλλον, σύμφωνα με αξιωματούχο του Πενταγώνου. Παρότι δεν κατάφερε να καταλάβει το Κίεβο στην πρώτη φάση της εισβολής και κατέγραψε αρκετές αποτυχίες στο πεδίο των μαχών, ο ρωσικός στρατός παραμένει ισχυρός και ελέγχει σήμερα περίπου το 1/5 της Ουκρανικής επικράτειας, το 20%. Το Κίεβο έχει αποκλείσει το ενδεχόμενο διαλόγου με τη Μόσχα, ζητώντας την απόσυρση από όλα τα εδάφη, πάμε στα σύνορα δηλαδή που χαράχτηκαν το 1991. Όμως τα ρωσικά στρατεύματα, όπως είπαμε, κλείνουν τον κλειό γύρω από τον Μπαχμούτ και από το Βουλεντάρ. Ο διοικητής των Ουκρανικών δυνάμεων περιγράφει την κατάσταση ως εξαιρετικά τεταμένη για τον Μπαχμούτ. Τι είπε λοιπόν ο Αμερικανός Υφυπουργός Εξωτερικών? Υφυπουργός Άμυνας, ενδεχομένως να δείτε μικρά τμήματα εδάφους να αλλάζουν χέρια τις επόμενες εβδομάδες και μήνες. Δεν νομίζω ότι υπάρχουν ενδείξεις πως οι Ρώσοι θα μπορούσαν να σαρώσουν την Ουκρανία και να αποκομίσουν σημαντικά εδαφικά κέρδη σε ορίζοντα ενός χρόνου, είπε ο Υφυπουργός Άμυνας των ΗΠΑ Κόλιν Καλ ενώπιον Επιτροπής της Βολής των Αντιπροσώπων, που επιβλέπει τη στρατιωτική βοήθεια που προσφέρει η Ουάσιγκτον στο Κίεβο. Προσέξτε γιατί τα λέει. Τον κάλεσαν η Επιτροπή της Βουλής των Αντιπροσώπων, ούτε καν η Γερουσία, και του λένε: έλα εδώ, τι κάνετε εκεί, δώσε μας λογαριασμό, και έδωσε λογαριασμό. Το επόμενο θέμα μας είναι αυτό.
Από την έναρξη της ρωσικής εισβολής, η κυβέρνηση Biden έχει προσφέρει στην Ουκρανία στρατιωτική βοήθεια μόνον ύψους σχεδόν 32 δισεκατομμυρίων δολαρίων, παραδίδοντας μεταξύ άλλων μη επανδρομένα αεροσκάφη, συστήματα πυροβολικού και αντιαεροπορικής άμυνας και αντιαρματικά. Μέχρι σήμερα όμως δεν έχει ικανοποιήσει το αίτημα του Κιέβου να δοθούν F-16. Ο Καλ ρωτήθηκε για το θέμα, επανειλημμένος από μέλη της Επιτροπής, υπάρχει περίπτωση να δώσουμε F-16, και είπε θα χρειαστούν από 18 έως 24 μήνες για να δοθούν, δηλαδή η εκπαίδευση των χειριστών και προετοιμασία των αεροσκαφών, και λέει δεν είναι μέσα στις 3 πρώτες προτεραιότητες που έχουμε να δώσουμε F-16. Λοιπόν, αυτά έχουμε με το Μπαχμούτ, το Βουλεντάρ και την άποψη των Αμερικανών για το τι μπορεί να καταλάβουν οι Ρώσοι βραχυπρόθεσμα. Επίσης είχαμε επιθέσεις με μη επανδρομένα αεροσκάφη αρκετά βαθιά στο ρωσικό έδαφος, δηλαδή στο Κρασνοντάρ, ακόμα και πιο πέρα, τα οποία λένε οι Ρώσοι ότι τα κατέρριψαν. Επίσης είχαμε και μία δολιοφθορά. Οι Ρώσοι λένε ότι υπήρχαν τρομοκράτες, διεισέδησαν μέσα στο ρωσικό έδαφος και εκεί τους κυνηγούν οι δυνάμεις ασφαλείας. Το Κίεβο το αρνείται, αλλά επειδή είναι ένα θέμα που θα μπορούσατε να το δείτε, γι' αυτό και το αναφέρομαι. Επίσης συνεχίζονται οι δηλώσεις, αντικρουόμενες δηλώσεις, ότι οι Ουκρανοί ετοιμάζονται να κάνουν προβοκάτσια στην Υπερδνηστερία. Οι Ουκρανοί λένε ότι οι Ρώσοι προετοιμάζονται να κάνουν επίθεση από την Υπερδνηστερία προς την Οδυσσό, και η Μολδαβία διαψεύδει τις κινήσεις των Ουκρανών κατά της Υπερδνηστερίας. Αυτά είναι λοιπόν στο πρώτο μας θέμα. Να πάμε στο δεύτερο θέμα. Το δεύτερο θέμα έχει να κάνει με την λειτουργία της δημοκρατίας, ή τέλος πάντων της Republic της ΗΠΑ. Σύμφωνα, το προηγούμενο θέμα ήταν από το Αθηναϊκό Πρακτορείο Ειδήσεων, εννοώ η ανταπόκριση για τον Colin Kahl, για τον Υφυπουργό Άμυνας τον ΗΠΑ. Πάμε λοιπόν τώρα ένα άρθρο του Καρούν Ντεμιρτζιάν, κάποιος αρμενικής καταγωγής Αμερικανός, μιλάει και λέει ότι υπάρχουν ζητήματα στο Κογκρέσο. Το Κογκρέσο, εκεί, το προηγούμενο ήταν η Βουλή των Αντιπροσώπων. Εδώ το Κογκρέσο ελέγχει την κυβέρνηση, και η Δημοκρατική, που είναι η κυβέρνηση των Δημοκρατικών, αλλά και οι Ρεπουμπλικάνοι ελέγχουν την κυβέρνηση για την στρατιωτική βοήθεια που δίνει στην Ουκρανία. Προσέξτε εδώ. Σκληρές ερωτήσεις έθεσαν οι Ρεπουμπλικανοί του Κογκρέσου σε στελέχη του Πενταγώνου για τα δεκάδες δισεκατομμύρια δολάρια αμυντικής και άλλης βοήθειας των ΗΠΑ προς την Ουκρανία, δημιουργώντας αμφιβολίες για τη συνέχιση της στήριξής τους προς το Κίεβο. Το είχαμε πει εδώ σε αυτή την εκπομπή ότι το 2024 είναι προεκλογικό έτος εκλογών στις ΗΠΑ, και εκεί αυτές οι αντιθέσεις θα αυξηθούν και θα έχουμε και ένταση γύρω από το θέμα. Και αν οι ΗΠΑ σταματήσουν την υποστήριξη, εάν είπαμε έτσι, προς την Ουκρανία λόγω προεκλογικού έτους, τότε η Ουκρανία δεν θα μπορέσει να αντέξει περισσότερο από μερικές εβδομάδες. Αυτό είναι μια εκτίμησή μας. Λοιπόν, οι καταθέσεις αξιωματούχων του Υπουργείου Άμυνας των ΗΠΑ σε 2 επιτροπές της Βουλής των Αντιπροσώπων και οι ερωτήσεις των βουλευτών, λίγες ημέρες μετά τη συμπλήρωση ενός έτους από τη ρωσική εισβολή, αποκάλυψαν την ανησυχία που επικρατεί γύρω από το υψηλό κόστος αποστολής όπλων στην Ουκρανία. Αυτές οι αμφιβολίες απειλούν τώρα τη σπάνια διακομματική συνένεση που έχει επιτευχθεί γύρω από το θέμα μέχρι στιγμής, ενώ της αποστολής βοήθειας στο Κίεβο, ενώ η κυβέρνηση Biden ενδέχεται να δυσκολευτεί να εξασφαλίσει την έγκριση του Κογκρέσου για την καταβολή νέων κεφαλαίων, η ροή των οποίων μπορεί να διακοπεί ακόμα και το ερχόμενο καλοκαίρι. Οι καταθέσεις ενώπιον των επιτροπών έδειξαν επίσης ότι μέλη και των 2 κομμάτων ανησυχούν για την ικανότητα μικρής αλλά κραυγαλαίας μειοψηφίας συντηρητικών ρεπουμπλικανών και προοδευτικών δημοκρατικών να υποσκάψουν τη στήριξη της νομοθετικής εξουσίας προς το Κίεβο. Όλοι ανησυχούμε για την απόδοση των κεφαλαίων, οφείλουμε να δημοσιοποιήσουμε όλα τα στοιχεία προκειμένου οι Αμερικανοί πολίτες να πιστούν για την ορθολογική χρήση τους, είπε ο Ρεπουμπλικανός βουλευτής της Νότιας Καρολίνας Τζο Βίλσον στη διάρκεια της ακρόασης. Εδώ λοιπόν λένε, δώστε όλα τα στοιχεία στην Επιτροπή.
να πούμε στους πολίτες να ενημερωθούν και να είναι ενημερωμένοι και να ξέρουν καλά τα δίνουμε, να έχουν άποψη. Σωστά τα δίνουμε, λάθος τα δίνουμε. Στην Ελλάδα θεωρείται έγκλημα να αποκαλύψουμε και τι δώσαμε. Όχι μόνο δεν ενημερώνουν τη Βουλή και αυτοί με τη σειρά τους οι βουλευτές να ενημερώσουν τους ψηφοφόρους τους, όχι μόνο δεν ενημερώνουν τους πολίτες, αλλά όσοι πάνε να πούν τι είναι αυτά που κάνετε, τους κατονομάζουν σαν ρωσόφιλους, την παίρνουν ρούλα από τη Ρωσία. Αυτή είναι η άθλια κατάσταση που επικρατεί στη χώρα, που οδηγεί και στα δυστυχήματα του. Αυτή, επειδή δεν λειτουργεί στοιχειωδώς η δημοκρατία. Στοιχειωδώς. Μια παρέα 2-3 ανθρώπων κάθε φορά, σε κάθε κυβέρνηση, στου Μαξίμου, είναι αυτή που καθορίζει την πορεία της χώρας, το μέλλον της χώρας, και είδαμε ποιο είναι το μέλλον. Θα τα δείτε στο τέλος. Θα τα πούμε στο τέλος. Οι εντάσεις κατέστησαν εμφανείς την Τρίτη όταν ο Ρεπουμπλικανός βουλευτής στη Τζόρτζια, Άντριου Κλάιντ, μόνιμος επικριτής της χρηματοδότησης στην Ουκρανία, έθεσε ερωτήσεις για τις απώλειες φορτίων όπλων και για κρούσματα απάτης στη διαδικασία προώθησης οικονομικής βοήθειας στο Κίεβο. Απαντώντας στους ισχυρισμούς των Ρεπουμπλικανών μελών της Επιτροπής, ο Γενικός Ελεγκτής του Πενταγώνου, Ρόμπερτ Στόρκ, και Γενικός Ελεγκτής, κατέθεσε ότι δεν υπάρχουν αναφορές για διοχέτευση ευαίσθητων οπλικών συστημάτων σε ύποπτους παραλήπτες. Η δέσμευση του Λευκού Οίκου να προωθήσει προηγμένα άρματα μάχης και άλλα οπλικά συστήματα στην Ουκρανία απειλεί να εκτροχιάσει τον προϋπολογισμό του Πενταγώνου. Τον περασμένο Δεκέμβριο το Κογκρέσο ενέκρινε αμυντική και άλλους είδους βοήθεια ύψους 45 δισεκατομμυρίων δολαρίων προς την Ουκρανία, εκτιμώντας ότι αυτά τα κεφάλαια θα ήταν επαρκή μέχρι το Σεπτέμβριο. Το απρόσμενα μεγάλο κόστος του πολέμου οδήγησε το Κογκρέσο στην κατάθεση σειράς αιτημάτων προς την εκτελεστική εξουσία να αναλύσουν τις δαπάνες. Λέει, τι είναι αυτά? Δώστε μας πλήρη ανάλυση. Αυτά τα στοιχεία, παρότι παρελήφθησαν από τα μέλη του Κογκρέσου, δεν έγιναν γνωστά στο ευρύ κοινό. Οι αυξανόμενες δαπάνες και η έλλειψη λεπτομερούς ενημέρωσης έχουν τροφοδοτήσει την επιχειρηματολογία πολλών επικριτών της βοήθειας προς την Ουκρανία, οι οποίοι χαρακτηρίζουν τις τελευταίες μέρες αποτυχημένο πρόγραμμα όλο αυτό που γίνεται. Ανησυχίες εξέφρασαν την Τρίτη και οι δημοκρατικοί νομοθέτες, ζητώντας από την ηγεσία του Πενταγώνου να πει ειλικρινά πόσα χρήματα θα κληθεί ακόμη να εγκρίνει το Κογκρέσο. Πόσες φορές νομίζετε ότι θα πρέπει το Κογκρέσο να προσφέρει βοήθεια? Ποια είναι η μακροπρόθεσμη στρατηγική? Είπε ο δημοκρατικός βουλευτής της Καλιφόρνιας, Κόλιν Καλ, και άλλος Καλ, όχι Καλεντερίδης, Καλ. Λοιπόν, η απάντηση ήταν δεν ξέρουμε. Δεν ξέρουμε πόσο ακόμα θα διαρκέσει, και αυτό αντιλαμβάνεστε μεγεθύνει το πρόβλημα. Λοιπόν, αυτά δεν χρειάζεται να πω τίποτα. Κοιτάξτε πώς λειτουργούν τα κράτη που είναι κανονικά κράτη και δεν είναι μη κράτη ή δίθεν κράτη. Εντάξει, πάμε. Λοιπόν, ένα τρίτο θέμα είναι, υπάρχει η άποψη στις Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής που εκφράζεται με άρθρο του David Aix, ο οποίος λέει ότι, στους New York Times και αυτό, ότι μπορεί τα οπλικά συστήματα που δόθηκαν στην Ουκρανία να αλλάξουν την πορεία του πολέμου. Κάνει μία αναδρομή στα διαδραματιστέντα αυτόν τον χρόνο. Θα πω μερικά στοιχεία από το άρθρο γιατί έχουν τη σημασία τους να αποδώσουμε και σωστά. Λέει λοιπόν, μετά αναφέρεται στην αντεπίθεση που έγινε τις αρχές Σεπτεμβρίου, την οποία την προανήγγελαν 2 μήνες πριν οι Ουκρανοί. Και μάλιστα εδώ στις εκπομπές θυμάστε που λέγαμε πώς είναι δυνατόν να προαναγγέλεις μια αντεπίθεση. Και όμως την προανήγγελαν, ξεκίνησε αρχές Σεπτεμβρίου και όντως απόθεσαν τους Ρώσους από πολύ μεγάλες εκτάσεις, τις οποίες ανακατέλευαν, ανέκτησαν τα ουκρανικά στρατεύματα. Λοιπόν, μετά την επιτυχία απελευθέρωση τεράστιων περιοχών των νοτίων και βορειοανατολικών τμήματων της χώρας τους στο περασμένο φθινόπωρο, οι ουκρανικές δυνάμεις φέρονται να σχεδιάζουν μια νέα αντεπίθεση φέτος. Οι συμμαχικές χώρες ψάχνουν βαθιά στα οπλοστάσια τους για να βεβαιωθούν ότι αυτή η αναμενόμενη αντεπίθεση θα έχει τις μεγαλύτερες δυνατές πιθανότητες επιτυχίας. Δίνουν όπλα δηλαδή.
Όταν τον Φεβρουάριο του περασμένου έτους οι ρωσικές δυνάμεις πέρασαν στη Βόρεια Ουκρανία, ενώ προέλαβαν επίσης βαθύτερα στην περιοχή του Ντομπάς στα ανατολικά, οι Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής και άλλοι σύμμαχοι έδωσαν προτεραιότητα στις αποστολές πυρομαχικών, φορητών αντιαρματικών, φορητών αλλά και άλλων συστημάτων αεράμενας και κυρίως στοιχείων πυροβολικού και άλλα οπλικά συστήματα τα οποία ενίσχυσαν τις ένοπλες δυνάμεις της Ουκρανίας. Το πυροβολικό, ίσως περισσότερο από κάθε τύπο όπλου, βοήθησε τα ουκρανικά στρατεύματα να υπερασπιστούν την πρωτεύουσά τους Κίεβο και τελικά να σταματήσουν τις ρωσικές προελάσεις στα ανατολικά και στα νότια. Πάνω από 11 μήνες μετά, η Ουκρανία έχει λάβει από τους συμμάχους τουλάχιστον 750 ρημουλκούμενα και αυτοκινούμενα πυροβόλα και εκτοξευτές πυράβλων τοποθετημένους σε οχήματα. Άλλα 100 τέτοια συστήματα είναι καθοδόν. Συνολικά 850 πυροβόλα, είτε αυτοκινούμενα, είτε ρημουλκούμενα, είτε και πολλαπλούς εκτοξευτές. Παρά την εξέχουσα θέση των κατευθυνωμένων αντιαρματικών όπλων στο δημόσιο αφήγημα, η Ουκρανία άμβλυνε την προσπάθεια της Ρωσίας να καταλάβει το Κίεβο χρησιμοποιώντας μαζικά πυρά από 2 ταξιαρχίες πυροβολικού. Έγραψε ο Μικάιλο Ζαντρότσκι, ο Τζακ Γουόλτινγκ, ο Αλεξάνδρ Βανίλικ και ο Νίκ Ρέινολτς σε μελέτη τους το Νοέμβριο για το Royal Institute Services στο Λονδίνο. Καθώς η ρωσική επίθεση σταμάτησε σε μεγάλο βαθμό ή ακόμα και αντιστράφηκε σε μέρη όπως η περιφέρεια του Κιέβου, οι μεταφορές όπλων στην Ουκρανία άρχισαν να περιλαμβάνουν ακόμα περισσότερα όπλα, σχεδιασμένα και για επίθεση και για άμυνα, κυρίως για επίθεση. Σε διαδοχικές παρτίδες από την Άνοιξη η Πολωνία δώρισε 200 παλιά άρματα μάχης, μερικά σοβιετικά TAF-72 και άλλα που ήταν παραλλαγές αυτού του άρματος. Αυτά λοιπόν ήταν τα πρώτα επιθετικά όπλα που πήρε ο Ουκρανικός στρατός. Και στη συνέχεια άρχισαν να δίνονται κι άλλα, μεταξύ αυτών 1.400 τεθωρακισμένα οχήματα μάχης, πολλά από αυτά αμερικανικής κατασκευής Mi-113. Τα τεθωρακισμένα οχήματα μεταφοράς προσωπικού έφτασαν εγκαίρως για να συμμετάσχουν στις δίδυμες ουκρανικές αντεπιθέσεις που έγιναν αρχές Σεπτεμβρίου στο Χάρκοβο και στη Χερσόνα. Ξεκινώντας από τα τέλη του καλοκαιριού, εκδηλώθηκαν αρχές Σεπτεμβρίου. Εκμεταλλευόμενες τα κενά στις ρωσικές γραμμές, οι ουκρανικές ταξιαρχίες, μηχανοκίνητες ταξιαρχίες, προωθήθηκαν βαθιά στα κατεχόμενα εδάφη, κόβοντας τις ρωσικές γραμμές ανεφοδιασμού και αναγκάζοντας δεκάδες χιλιάδες Ρώσους στρατιώτες να υποχωρήσουν. Οι αντεπιθέσεις, είπαμε, απελευθέρωσαν πολλά εδάφη, τα ανακατέλαβαν οι Ουκρανοί και τώρα λέει ότι γίνεται ο σχεδιασμός, ποια όπλα επιπλέον θα δοθούν. Τα άρματα είπαμε ότι είναι καθοδόν, ήδη ορισμένα Λέοπαρτ έχουν φτάσει στο Κίεβο, άρα άρματα από τις ΗΠΑ, άρματα μάχης, από την Αγγλία, από χώρες της Ευρώπης και από τη Γαλλία είναι καθοδόν προς την Ουκρανία. Ήδη η Γερμανία έχει δηλώσει ότι έχουν εκπαιδευτεί 3.000 Ουκρανοί στρατιώτες, κυρίως αρματιστές και οδηγοί τεθωρακισμένων οχημάτων μάχης, τόμα. Άρα αυτό που θα πρέπει να περιμένουμε, το περιμένουμε δηλαδή, έχει προαναγγελθεί, αντεπιθέσεις από πλευράς των Ουκρανών, κυρίως στο νότιο μέτωπο, έχουν οριστεί ότι οι αντεπιθέσεις θα γίνουν για κατάληψη εδαφών μεταξύ του Ντομπάς και της Κριμαίας, να σπάσουν το μέτωπο δηλαδή, αλλά επίσης περιμένουν και ερνή επίθεση από πλευράς της Ρωσίας. Εδώ θα είμαστε να παρακολουθούμε για να ενημερώνουμε τον κόσμο τι και πώς. Πάμε λοιπόν στο επόμενο θέμα. Το επόμενο θέμα είναι, νομίζω ότι από τα πιο σημαντικά θέματα που μπορούν να συμβούν στην περιοχή μας, μπορεί να έχει επίπτωση άμεσα και στην Ελλάδα. Δεν φαίνεται προς το παρόν, αλλά μπορεί να έχει επίπτωση άμεσα και στην Ελλάδα. Λοιπόν, ακούστε. Μέχρι πέρυσι έλεγαν ότι το Ιράν για να κατασκευάσει σχάσιμο υλικό, το οποίο είναι απαραίτητο για κατασκευή πυρηνικού όπλου, χρειάζεται 12 μήνες. Τώρα λοιπόν έχουμε επίσημη ενημέρωση από τις ΗΠΑ ότι αυτό το χρονικό
διάστημα έχει πέσει στις 12 μέρες. Δηλαδή σε 12 μέρες μπορούν να παράξουν σχάσιμο υλικό, το οποίο φυσικά θα δούμε λοιπόν τι λέει το θέμα με βάση ανταπόκριση του Αθηναϊκού Πρακτορείου. Στο Ιράν θα μπορούσε να παραχθεί ικανή ποσότητα σχάσιμου υλικού για να κατασκευαστεί πυρηνικό όπλο μέσα σε περίπου 12 ημέρες, δήλωσε ανώτερος τέλεχος του Αμερικανικού Πενταγώνου προχθές Τρίτη, από έναν ολόκληρο χρόνο που υπολογιζόταν ότι απαιτείται για κάτι τέτοιο το 2015, όταν είχε υπογραφεί η Διεθνή Συμφωνία για το πρόγραμμα πυρηνικής ενέργειας της Ισλαμικής Δημοκρατίας του Ιράν. Η Ισλαμική Δημοκρατία γίνεται τώρα και Ισλαμική και δημοκρατία, λαϊκή δημοκρατία με κομμουνισμό, ανελεύθερο καθεστώς, ή ακόμα και υπάρχουν και άλλοι τύποι δημοκρατίας. Έτσι χρησιμοποιούν το όνομα δημοκρατία για να καλύψουν τα έσχη τους, έτσι. Δεν υπάρχουν δημοκρατίες, δεν είναι αυτό δημοκρατία. Ούτε αυτά τα προεδρευόμενα και τα προεδρική, όλα αυτά είναι άλλο πράγμα. Δεν είναι δημοκρατία. Δημοκρατία με επιθετικό προσδιορισμό δεν υπάρχει. Η δημοκρατία είναι μία. Ή έχεις δημοκρατία ή δεν έχεις. Και εμείς δεν έχουμε republic, να το θυμόμαστε αυτό, έτσι. Κοινοβουλευτισμό έχουμε και όχι δημοκρατία. Τώρα θα τα δούμε στο τέλος, θα δούμε τι έχουμε. Λοιπόν, την εκτίμηση αυτή διατύπωσε ο Υφυπουργός Άμυνας των ΗΠΑ αρμόδιος για τη χάραξη πολιτικής Colin Kahl, πάλι ο Colin Kahl, κατά τη διάρκεια ακρόασης στη Βολή των Αντιπροσώπων, όταν πιέστηκε από Ρεπουμπλικάνο κοινοβουλευτικό να εξηγήσει γιατί η κυβέρνηση του Προέδρου Biden κατέβαλε προσπάθειες να επανέλθει σε ισχύ η συμφωνία, επισήμως το κοινό ολοκληρωμένο σχέδιο δράσης με το Ιράν. Επειδή η πρόοδος που έχει γίνει στο πρόγραμμα πυρηνικής ενέργειας του Ιράν, αφού το εγκαταλείψαμε το κοινό ολοκληρωμένο σχέδιο δράσης, είναι αξιοσημείωτη. Το 2018, όταν η προηγούμενη κυβέρνηση αποφάσισε να αποχωρήσουμε από το κοινό ολοκληρωμένο σχέδιο δράσης, χρειάζονταν στο Ιράν περίπου 12 μήνες για την παραγωγή σχάσιμου υλικού αρκετού για να κατασκευάσει μια πυρηνική βόμβα. Τώρα θα χρειαζόταν περίπου 12 ημέρες, απάντησε ο Υφυπουργός Άμυνας κ. Καλ, ο τρίτος στη τάξη στο Υπουργείο Άμυνας. Και γι' αυτό νομίζω πως εξακολουθεί να υφίσταται η άποψη πως αν μπορούσαμε να επιλύσουμε αυτό το ζήτημα δια της διπλωματικής οδού και να θέσουμε ξανά περιορισμούς στο ιρανικό πρόγραμμα πυρηνικής ενέργειας, αυτό θα είναι καλύτερο από τις άλλες επιλογές. Όμως αυτή τη στιγμή το κοινό ολοκληρωμένο σχέδιο δράσης βρίσκεται στον πάγο, είπε ο Υφυπουργός Άμυνας των ΗΠΑ. Λοιπόν, υπάρχουν φυσικά απόψεις που λένε ότι και να παράξει σχάσιμο υλικό, ότι το Ιράν δεν έχει αυτή τη στιγμή την τεχνογνωσία να αποκτήσει ένα πυρηνικό όπλο. Αλλά αν έχει το σχάσιμο και αποκτήσει και την πυρηνική, τότε γίνεται πυρηνικό όπλο. Αν λοιπόν έχουμε ακόμα μία χώρα με πυρηνικό όπλο στην περιοχή, τότε το επόμενο που θα δούμε να είναι η Τουρκία να διεκδικήσει και αυτό το δικαίωμα, και τότε αντιλαμβάνεστε τι θα γίνει στην περιοχή. Δηλαδή μιλάμε για κάτι τρομακτικό για την Κύπρο, για την Ελλάδα και για τις χώρες της περιοχής, δεδομένου του χαρακτήρα που έχει το τουρκικό κράτος. Τραγική κατάσταση, πιστεύω ότι πρέπει να... Λοιπόν, επίσης έχω δει δημοσιεύματα που λένε ότι οι Ρώσοι δηλώνουν ότι πάγωσαν τη συμφωνία New Start λόγω της στάσης που τηρούν οι ΗΠΑ στο θέμα της Ουκρανίας. Και τι δηλώνουν? Αλλάξτε στάση και επιστρεφόμαστε στη New Start. Η New Start είναι στην ουσία η συμφωνία Start 3 για τον έλεγχο των διυπηρετικών πυράβλων. Τώρα λοιπόν, φεύγοντας ή παγώνοντας τη συμμετοχή της η Ρωσία, αντιλαμβάνεστε ότι η πυρηνική απειλή μεγεθύνεται. Δεν υπάρχει έλεγχος. Μέχρι τώρα υπήρχε ένας έλεγχος. Επίσης είχαμε την σύνοδο των Υπουργών Εξωτερικών G20 στην Ινδία. Εκεί η Ινδία όντως φαίνεται ότι μετά την Κίνα, που αυξάνει, ας πω μια έκφραση που είναι στην πιάσα τώρα, το γεωπολιτικό της αποτύπωμα, ότι και το Ιράν κάνει κάτι, και η Ινδία κάνει κάτι τέτοιο, ιδιαίτερα με αφορμή τώρα τους G20, και εκεί είδαμε το εξής περίεργο. Οι ΗΠΑ της Αμερικής να δηλώνουν επίσημα ότι δεν προβλέπεται συνάντηση με τους υπουργούς εξωτερικών της Ρωσίας και της Κίνας λόγω της συμπεριφοράς τους
η Ρωσία έχει εισβάλει στην Ουκρανία, η Κίνα τη στηρίζει, και από την πλευρά της η Ρωσία να δηλώνει εμείς δεν πρόκειται, λέει, να συναντηθούμε, ο Λαυρόφ να συναντηθεί με τον Μπλίνκεν, διότι ΑΒΓ. Τελικά τι έγινε, ξέρετε? Λίγες ώρες μετά συναντήθηκαν στο περιθώριο και μάλιστα συζήτησαν 10 λεπτά. Εντάξει, δεν είναι και λίγα, και αναφέρεται στο δημοσίευμα ότι έγινε με πρωτοβουλία του κυρίου Μπλίνκεν. Υπάρχουν σοβαρά πράγματα να συζητηθούν. Δεν θα πούμε εμείς τι πρέπει να κάνουν οι δύο μεγάλες χώρες, αλλά αυτές που κρατούν τα κλειδιά της ασφάλειας όλης της ανθρωπότητας, και αναφέρουμε στα πυρηνικά, έτσι. Νομίζω ότι θα πρέπει να υπάρχουν, άλλωστε έχουν ομολογήσει ότι υπάρχουν επικοινωνία για τη New Start μεταξύ της Ρωσίας και των ΗΠΑ, υπάρχει επικοινωνία σε άλλα επίπεδα, διπλωματικά και άλλα. Λοιπόν, αυτά και για το θέμα του Ιράν και της New Start, και να πάμε στο επόμενο θέμα μας, που είναι, εδώ ξέρω ότι σε ορισμένους θα αρέσει πολύ, αλλά έχει ενδιαφέρον πάντως. Επειδή είμαστε στην Ινδία, κλήθηκε και μίλησε στο Συμβούλιο, στην Σύνοδο Ασφάλειας του Μονάχου, ο Τζορτζ Σόρος, και αυτός άσκησε κριτική στην Ινδία. Μίλησε ότι δεν υπάρχει δημοκρατία. Τώρα ο Τζορτζ Σόρος, ένας άνθρωπος ο οποίος έκανε τα λεφτά του κάνοντας, ονομάζεται διεθνής σπεκουλαδόρος. Τώρα χρησιμοποιώ μια ξενική λέξη, αλλά ας το πάρει το ποτάμι, έτσι. Ζητώ συγχώρεση, όπως ζήτησε και ο Ερντογάν προχτές. Λέει, συγχωρέστε με, λέει, γιατί άργησα να έρθω. Αργήσαμε το κράτος τις 2 πρώτες μέρες, και η κυβέρνηση. Λοιπόν, ας το πάρει το ποτάμι, λοιπόν. Αυτός ο διεθνής σπεκουλαδόρος, που φτωχοποίησε οικονομίες και χώρες, έρχεται μας κάνει και μαθήματα δημοκρατίας. Αρέλα ψήμ και μισφάντς που λέμε και στα ποντιακά. Πάμε λοιπόν τώρα. Εκεί κατηγόρησε την Ινδία. Ο Υπουργός Εξωτερικών της Ινδίας δήλωσε πως ο κόσμος χρειάζεται να γίνει πως στον κόσμο χρειάζεται να γίνει μια συζήτηση για τη δημοκρατία, χαρακτηρίζοντας τον δισεκατομμυρίουχο επενδυτή George Soros, έτσι τον επενδυτή. Πού επενδύει? Πουθενά. Είναι σπεκουλαδόρος, έτσι. Χαρακτηρίζοντας λοιπόν τον George Soros γέρο, πλούσιο, δογματικό και επικίνδυνο για τη δημοκρατία, έτσι. Σε μια ομιλία πριν από τη διάσκεψη για την ασφάλεια του Μονάχου, ο δισεκατομμυρίουχος επενδυτής επέκρινε την Πέμπτη τον Πρωθυπουργό της Ινδίας, Ναρέντα Μόντι, λέγοντας ότι η Ινδία ήταν δημοκρατία, αλλά ο Μόντι δεν είναι δημοκράτης. Ο Υπουργός Εξωτερικών της Ινδίας, Σουμπραχαμνιάμ Τζαϊσανκάρ, σε συνέδριο στο Σίνδνεϊ το Σάββατο, υπογράμμισε ότι τα σχόλια του Σόρος ήταν τυπικά μιας ευρωατλαντικής άποψης. Εδώ να κάνουμε μια ερμηνεία εμείς. Η ευρωατλαντική άποψη ποια είναι? Χρησιμοποιούν τον όρο δημοκρατία για να, δείχνοντας ότι έχουν και το ηθικό πλεονέκτημα έναντι του υπόλοιπου κόσμου, για να μπορέσουν να προωθήσουν τα δικά τους στρατηγικά συμφέροντα. Αυτό λέει. Είναι ηλικιωμένος, πλούσιος, δογματικός και επικίνδυνος. Όταν τέτοιοι άνθρωποι με τέτοιες απόψεις και τέτοιους οργανισμούς επενδύουν πραγματικά πόρους στα αφηγήματά τους, ξέρουμε καλά τι συμβαίνει. Ανέφερε και πρόσθεσε ότι είμαστε μια χώρα που πέρασε από την αποικιοκρατία, γνωρίζουμε τους κινδύνους που προκύπτουν όταν υπάρχει εξωτερική παρέμβαση, εννοώντας εξωτερική παρέμβαση του Σόρος στα της χώρας. Μας ανησυχεί, σημείωσε, αλλά οι ψηφοφόροι της Ινδίας αποφάσισαν πώς πρέπει να λειτουργεί και να κυβερνάται η χώρα τους. Συμπλήρωσε σύμφωνα με το Reuters. Εδώ να πω το εξής. Εδώ εμείς είμαστε, το βιβλιοπωλείο μας είναι Φιλελλήνων 14 στην πλατεία Συντάγματος. Εδώ πίσω από εδώ υπήρχε ένα εστιατόριο, η Παλιά Αθήνα, και το οποίο δεν υπάρχει τώρα λόγω του κορονοϊού, έκλεισε, έχει αντικατασταθεί. Εδώ λοιπόν είδαμε κάποια στιγμή ανώτατο αξιωματούχο του ελληνικού κράτους με αυτόν τον κύριο. Δηλαδή, εννοώ ανώτατο. Δηλαδή, συγγνώμη, ποιος είναι αυτός ο άνθρωπος και γιατί τον δέχεται ο ένας πρωθυπουργός? Τι είναι αυτό? Τώρα μιλάω παλιά τώρα, έτσι. Εντάξει. Γιατί τον δέχεται? Γιατί τον δέχονται εδώ? Υπάρχει κανένας λόγος? Και λογοδοτούν πουθενά? Τι λένε με αυτόν τον άνθρωπο?
Για να μην πούμε για τις χρηματοδοτήσεις, για να μην πούμε για την επιρροή που άσκησε για το ξεπούλημα του Σκοπιανού, στο Σκοπιανό, έτσι. Λοιπόν, αυτά. Ευτυχώς που υπάρχουν και οι Ινδοί και βάζουν τα πράγματα στη θέση τους. Πάμε στο επόμενο θέμα. Ένα περίεργο θέμα κυκλοφορεί αυτές τις μέρες που έχει και στοιχεία, θα έλεγα ότι είναι μια απάντηση στις κινήσεις που κάνει η Κίνα για να αυξήσει το γεωπολιτικό της αποτίμου, όπως λέμε. Είναι μια απάντηση στον ΗΠΑ. Δηλαδή υπάρχουν τουλάχιστον δύο δηλώσεις από τις ΗΠΑ, από φορείς επίσημους, ότι ο κορονοϊός διέρευσε από εργαστήριο στην πόλη Ουχάν της Κίνας. Για να δούμε λίγο το θέμα. Ο διευθυντής του FBI, Christopher Wray, εκτίμησε προχτές Τρίτη ότι η πανδημία του κορονοϊού είναι πολύ πιθανόν, είναι οι λέξεις που χρησιμοποίησε, να οφείλεται σε διαρροή από το εργαστήριο στην πόλη Ουχάν της Κίνας, 2 μέρες αφότου το Υπουργείο Ενέργειας των ΗΠΑ είχε κάνει την ίδια εκτίμηση, αλλά είχε πει ότι με χαμηλό βαθμό βεβαιότητας, είχε πει το Υπουργείο Ενέργειας. Ενώ το FBI λέει πολύ πιθανόν, προσέξτε τις λέξεις. Το FBI εκτιμάει ήδη εδώ και κάποιο καιρό ότι η πανδημία πολύ πιθανόν να οφείλεται σε ένα περιστατικό σε εργαστήριο της Ουχάν, δήλωσε ο διευθυντής του FBI Christopher Wray σε συνέντευξη που παραχώρησε στο Fox News. Οι δηλώσεις έγιναν μια μέρα μετά την αναφορά που έγινε στην εφημερίδα Wall Street Journal. Σύμφωνα με την αναφορά, με το δημοσίευμα, το Υπουργείο Ενέργειας είπε ότι με χαμηλό βαθμό βεβαιότητας η πανδημία οφείλεται σε ακούσια διαρροή από το εργαστήριο της Ουχάν. Πάντως, 4 άλλες αμερικανικές υπηρεσίες, όπως και ένα πάνελ εθνικών πληροφοριών των ΗΠΑ, εξακολουθούν να εκτιμούν ότι ο κορονοϊός προκλήθηκε από φυσική μετάδοση, ενώ άλλες 2 υπηρεσίες δεν έχουν καταλήξει ακόμα σε συμπέρασμα, αναφέρει η Wall Street Journal. Ο εκπρόσωπος Εθνικής Ασφάλειας του Λευκού Οίκου, Τζον Κίρμπι, δήλωσε τη Δευτέρα, αυτήν την εβδομάδα, ότι η Αμερικανική κυβέρνηση δεν έχει καταλήξει σε οριστικό συμπέρασμα για την προέλευση της πανδημίας. Τώρα, λέει ο Ρέι στη συνέντευξη πάλι, η κινέζικη κυβέρνηση έκανε ό,τι μπορούσε για να προσπαθήσει να εναντιωθεί και να περιπλέξει το έργο που κάναμε, το έργο το οποίο η Αμερικανική κυβέρνηση και οι στενοί μας ξένοι εταίροι διεξάγουν. Τις έρευνες για το πώς προήλθε τελικά ο κορονοϊός. Είναι λυπηρό για όλο τον κόσμο. Φυσικά το Πεκίνο διαψεύδει κατηγορηματικά. Λοιπόν, αυτά για τον κορονοϊό. Να πάμε και στο επόμενο θέμα μας τώρα, που είναι Σερβία και Κωσυφοπαίδιο. Λοιπόν, τις προηγούμενες μέρες έγινε μία συνάντηση Μπορέλ και των ηγετών της Σερβίας και του Κωσυφοπαιδίου. Εκεί λοιπόν η Ευρωπαϊκή Ένωση έχει προτείνει ένα σχέδιο, μια υπογραφή συμφωνίας 11 σημείων. Με βάση την συμφωνία αυτή θα έχουμε σταδιακή προσέγγιση και εξομάλυνση των σχέσεων μεταξύ της Σερβίας και του Κωσυφοπαιδίου. Και οι δύο, ο Μπορέλ λοιπόν είπε ότι και οι δύο ηγέτες υπέδειξαν υπεύθυνη συμπεριφορά και ετοιμότητα για την εξέβρεση λύσεων. Και είμαι στην ευχάριστη θέση να ανακοινώσω ότι ο πρόεδρος Βούτσιτς και ο πρωθυπουργός Κούρτι συμφώνησαν ότι δεν χρειάζονται και άλλες συζητήσεις για την πρόταση της Ευρωπαϊκής Ένωσης, μια πρόταση που βασίζεται σε ένα μίνιμουμ συνένεσης καθοδόν προς την εξομάλυνση των σχέσεων μεταξύ Κωσυφοπαιδίου και Σερβίας. Όπως διευκρίνησε αργότερα ο Μπορέλ, αυτό το μίνιμουμ αφορά κυρίως τους πολίτες της Σερβίας και του Κωσυφοπαιδίου και όχι την Ευρωπαϊκή Ένωση. Ορίζει μεταξύ άλλων ότι οι άνθρωποι μπορούν να μετακινούνται ελεύθερα μεταξύ των δύο χωρών, κάνοντας χρήση των δικών τους διαβατηρίων, αμοιβαία αναγνωρισμένων ταυτοτήτων και πινακίδων αυτοκινήτων. Εκτός αυτού, θα μπορούν να σπουδάζουν και να εργάζονται με τους τίτλους σπουδών αναγνωρισμένους και από τις δύο πλευρές. Η συμφωνία προβλέπει ότι η Σερβία δεν θα εμποδίσει, μου θυμίζει, την ενδιάμεση συμφωνία Ελλάδα-Σκοπίων, έτσι, δεκαετία του 90. Δεν θα εμποδίσει την είσοδο του Κωσυφοπαιδίου σε διεθνείς οργανισμούς.
Πάντως, ενώ την πρώτη μέρα μετά από τη συνάντηση είχαμε πολύ θετικά μηνύματα ότι πάμε σε μία λύση, ο Βούσιτς επέστρεψε στη Σερβία και είπε: η Σερβία στο Βελιγράδι δεν πρόκειται ποτέ να αναγνωρίσει το Κωσυφοπαίδιο, και στην ουσία τίναξε όλη την προσπάθεια στον αέρα. Από την άλλη πλευρά και ο Κούρτι είπε ότι η Σερβία δεν υπογράφει, και η Σερβία από την πλευρά της είπε ότι ενώ έχει αναλάβει υποχρέωση να δώσει διευρυμένη τοπική αυτοδιοίκηση στους Σέρβους της Μητρόβιτσα, δεν το έχει κάνει, ο ένας τα ρίχνει στον άλλον. Εν πάση περιπτώσει, το πρόβλημα παραμένει πάλι σχεδόν άλυτο, με την Ευρώπη να προσπαθεί να παίξει το ρόλο τους, και μακάρι να το πετύχει, διότι είναι προϋπόθεση αυτό για να προχωρήσει η ένταξη των Δυτικών Βαλκανίων, έτσι το ονομάζουν τώρα, στην Ευρωπαϊκή Ένωση και στο ΝΑΤΟ. Λοιπόν, πάμε τώρα στο επόμενο θέμα μας, που είναι οι σεισμοί. Λοιπόν, τι έχουμε με τους σεισμούς? Για να δούμε, εδώ είχαμε και κάποιες σημειώσεις. Πού είναι, ρε παιδιά? Λοιπόν, εδώ είναι, εντάξει. Τι γίνεται με τους σεισμούς? Καταρχάς συνεχίστηκαν οι διαμαρτυρίες στην Τουρκία, και επειδή είχαμε τις διαμαρτυρίες στα γήπεδα που το είπαμε στην προχθεσινή μας εκπομπή, αποφασίστηκε ο αγώνας Μπεσίκτας Άγκαρα Γκιουτζού να γίνει χωρίς φιλάθλους. Τι σημαίνει αυτό? Ότι η κυβέρνηση, η Τουρκία, όλα τα ολιγαρχικά καθεστώτα, τα ανελεύθερα καθεστώτα φοβούνται την αντίδραση του λαού. Άκουσαν, απαγόρευσαν την είσοδο του κόσμου για να μην μπει η κυβέρνηση παραιτήσου. Αντιλαμβάνεστε που βρισκόμαστε. Επίσης, απαγόρεψαν σε φιλάθλους στη Φενέρμπαξε να πάνε στον αγώνα με το Εικόνιο. Τώρα, τι άλλο έχουμε? Ο Ερντογάν πήγε στο Ελμπιστάν. Το Ελμπιστάν είναι μια μεγάλη επαρχία με πολύ πληθυσμό στον νομό του Καραμάν Μαράς, και εκεί βρέθηκε αντιμέτωπος με αντιδράσεις των μελών του κόμματός του. Και μάλιστα κάποια στιγμή τον είδα, από το φόβο του μπήκε μέσα στο κοντέινερ της ΑΦΑΝΤ, αυτής της υπηρεσίας εκτάκτων αναγκών, ας πούμε, και κρύφτηκε εκεί μέσα. Γιατί οι οπαδοί του κόμματός του απαιτούσαν εκείνη τη στιγμή να τους δώσει το λόγο του Ερντογάν ότι θα γίνει νομός η επαρχία τους. Γιατί όντως, από ό,τι το έψαξα, όντως έχει μεγάλο πληθυσμό. Όταν μια επαρχία γίνεται νομός, αντιλαμβάνεστε, έχει νομάρχη, έχει υπηρεσίες, είναι ένα αναπτυξιακό εργαλείο το να γίνεις νομός από επαρχία, διότι στην Τουρκία υπάρχει ακόμα ο θεσμός της επαρχίας και του επάρχου. Δηλαδή τοποθετείται από την κυβέρνηση, από τον Υπουργό Ιστορικών, ο νομάρχης, Βαλής, ο έπαρχος, ο Καϊμακάμες, και εκλέγεται μόνο ο δήμαρχος. Είτε σε χωριό είναι ο πρόεδρος, κομμόπολη δήμαρχος, σε πόλη δήμαρχος, και σε μητροπολιτικούς δήμους πάλι δήμαρχος. Εκεί λοιπόν από τις διαμαρτυρίες ήταν έντονες, ο Ερντογάν φοβήθηκε και πήγε και κρύφτηκε. Τι άλλο? Έχουν σημασία αυτά, θεωρώ, γι' αυτό και τα λέω, ότι εκεί στο Χατάι υπάρχει μία εκκλησία, και οι άνθρωποι της εκκλησίας, ο παπάς και οι χριστιανοί, έκαναν μόνοι τους, δίνουν λεφτά και μαγειρεύουν φαγητό και δίνουν στους ανθρώπους φαγητό, ψωμί και νερό, σε χιλιάδες ανθρώπους κάθε μέρα. Και ενώ συμβαίνει αυτό και πηγαίνουν οι μουσουλμάνοι και όλοι όσοι έχουν πρόβλημα και παίρνουν, πήγανε ένα συνεργείο τηλεοπτικό και 2-3 μολάδες με τα γένεια αυτά τα περίεργα, εντάξει, το παίρνω πίσω, με αυτά τα γένεια, και έκαναν δηλώσεις λέγοντας: εδώ, λέει, αυτοί οι χριστιανοί είναι ειδικά εκπαιδευμένοι, με χαμόγελο, λέει, και με μεγάλη ευγένεια. Καταρχάς, λέει, έχουν καθαρίσει τον τόπο εδώ, είναι πεντακάθαρα όλα, και με μεγάλη ευγένεια δίνουν, λέει, σε όλους φαγητό, τους λένε μπορείτε να έρχεστε όποτε θέλετε. Το κάνουν αυτό, λέει, για να τους κάνουν χριστιανούς. Κάτι πρέπει να κάνουμε, να δώσουμε κι εμείς το παρόν εδώ. Δηλαδή, αντί και οι ίδιοι να κάνουν κάτι αντίστοιχο και να παρέχουν υπηρεσίες, είναι απόντες εντελώς από όλη αυτή τη διαδικασία, και επειδή είναι παρόντες οι χριστιανοί, προσπάθησαν να τους στοχοποιήσουν. Το άρθρο αυτό είχε 12 εκατομμύρια νομίζω θεάσεις και πόσες χιλιάδες σχόλια. Διάβασα τα σχόλια.
Ούτε ένα σχόλιο δεν ήταν θετικό προς τους Χοντζάδες. Ήταν θετικά προς την Εκκλησία. Αυτό δεν σημαίνει τα πάντα, αλλά κάτι σημαίνει, κρατήστε το αυτό. Και επίσης, τι άλλο έχουμε, και κάτι άλλο. Έχω δει πάλι δηλώσεις. Ένας γκρίζος λύκος, εδώ με το μουστάκι όπως το έχει, λέει, συγγνώμη, εγώ λέει είμαι γκρίζος λύκος, έχω εγγραφή, έχω ταυτότητα. Δεν είδα, λέει, κανέναν από τους συντρόφους μου να έρχονται να μου δώσουν, λέει, μία σεισμόπληκτος, πάλι στο χατάει, σεισμόπληκτος. Και ποιοι έρχονται, λέει, έρχονται αυτοί τους οποίους εμείς μέχρι χθες λέγαμε τρομοκράτες. Τι συμβαίνει, κάτι συμβαίνει. Χάλασε ο εγκέφαλός του ανθρώπου. Σου λέει κάτι λάθος μου λέγανε εδώ. Παρεμπιπτόντως, οι μόνοι που βρίσκονται στο πεδίο και δίνουν βοήθεια και αλληλεγγύη στους ανθρώπους, επιδεικνύουν αλληλεγγύη, είναι οι Κούρδοι του Κόμματος της Δημοκρατίας των Λαών, είναι ορισμένες αριστερές ομάδες και κόμματα και η Εκκλησία, οι χριστιανοί. Οι Σουνίτες είναι απόντες, το ΑΚΠ είναι απόν, το ΜΕΧΑΠ είναι απόντες. Και αυτό δημιουργεί, λέει, μια γυναίκα, είδα σε ένα χωριό, συγγνώμη, λέει, ήρθαν αυτοί, λέει, και μου δώσαν εδώ να φάω, να πιω, ούτε ξέρω ποιοι ήτανε, τώρα τους μαθαίνω, λέει. Τι είναι αυτό το πράγμα? Εντυπωσιασμένοι. Και ακριβώς επειδή συμβαίνει αυτό, το κράτος τι έχει κάνει? Έχει βάλει κάθε εμπόδιο να αποτρέπει τα φορτηγά που πηγαίνουν από αυτούς που σας είπα για να κάνουν βοήθεια, τους σταματάνε και τους τα παίρνουν και δεν τους αφήνουν να δώσουν βοήθεια στους ανθρώπους. Και μια γυναίκα λέει, τι ζήτησα, λέει, πήγα να ζητήσω νερό από εκεί που έδωνα νερό και μου είπαν, λέει, φοράς δαχτυλίδι, λέει, πούλα το δαχτυλίδι και αγόρασε νερό, τι θες να πάρει τζάμπα? Αυτοί οι καλοί άνθρωποι από το κράτος. Λοιπόν, αυτά για την Τουρκία, πολύ γρήγορα να πούμε, γιατί έχουμε και άλλα θέματα να θίξουμε. Λοιπόν, τι λέει ο Ερντογάν τώρα? Προσπαθεί να κερδίσει να γλιτώσει την παρτίδα. Την παρτίδα, δύσκολα. Ο ίδιος παρόλα αυτά κάποιες έστω και λίγες ελπίδες, δεν είναι δικές μου απόψεις, μαζεύω από όλους τους Τούρκους και από τους από εδώ και από εκεί, είναι η κεντρική ιδέα, ο μέσος όρος, κάποιες ελπίδες να κερδίσει έχει έναντι του Κιλισδάρογλου, λίγες πάντως, αλλά και να κερδίσει δεν θα μπορέσει να κυβερνήσει. Διότι δεν υπάρχει περίπτωση, θα χάσει με μεγάλη διαφορά στο κοινοβούλιο. Πώς θα κυβερνήσει? Μόνο με προεδρικά διατάγματα δεν γίνεται. Εν πάση περιπτώσει, αυτά θα τα πούμε άλλη φορά, τα είπαμε, θα τα ξαναπούμε. Να δούμε πώς προσπαθεί να κερδίσει, να γλιτώσει, να κερδίσει την παρτίδα. Λοιπόν, ανακοίνωσε ότι από σήμερα θα ξεκινήσει η καταβολή 10.000 τουρκικών λιρών σε κάθε σεισμόπληκτο, ενώ θα καταβληθούν και 100.000 λίρες σε κάθε πολίτη που έχασε το συγγενή του. 10.000 λίρες είναι 500 ευρώ, περίπου, 490-80, και 100.000 λίρες είναι περίπου 5.000 δολάρια. Ευρώ, δολάρια καλύτερα, ναι, εκεί. Επιπλέον ανακοίνωσε ότι θα αναγείρει 309 κατοικίες, διαμερίσματα, που καταστράφηκαν από τους ισχυρούς σεισμούς. Όπως αναφέρουν τα τουρκικά ΜΜΕ, στο Μαράς έδωσε, εκεί που έγινε το Ελμπιστάν το επεισόδιο, έκανε συνέντευξη τύπου και ανακοίνωσε ότι, λέει, 309 διαμερίσματα εγώ, λέει, θα τα κάνω πολύ γρήγορα και θα τα δώσω και μόνο εγώ μπορώ να τα κάνω, κανένας άλλος. Έτσι. Και θα τα κάνει, όπως είπαμε, με κολλητούς του κατασκευαστές. Θέλω να εμπιστευτείτε το κράτος και την κυβέρνησή σας, εμένα δηλαδή, λέει. Και ανακοίνωσε ότι βρίσκεται στη δεύτερη φάση η τοποθέτηση 842 κοντέινερ στο Μαράς για να μεταφερθούν οι σεισμόπληκτοι από τις σκηνές. Ως προς την παροχή οικονομικής βοήθειας, είπε, δίνουμε 100.000 λίρες στους συγγενείς των πολιτών μας που σκοτώθηκαν στο σεισμό για επίγουσες ανάγκες και πληρώνουμε 10.000 λίρες στον καθένα από τους πολίτες μας που επλήγησαν από την καταστροφή. Από σήμερα αρχίζουμε να πληρώνουμε 15.000 λίρες για τους σεισμόπληκτους που τα σπίτια τους είναι ακατάλληλα, θα μετακομίσουν από τα σπίτια τους. Ακολούθως πρόσθεσε ότι όσο εμείς δίνουμε ζωή στις επαρχίες, τις περιφέρειες και τα χωριά στην περιοχή που επλήγει από το σεισμό, θα μεταμορφώσουμε γρήγορα άλλες περιοχές της χώρας που αντιμετωπίζουν την ίδια απειλή. Υπάρχει στην Κωνσταντινούπολη ο Εκρέμ Μάμογλου, έχει ξεκινήσει, νομίζω ότι θα κάνει ανακοίνωση για το θέμα, ένα ολοκληρωμένο σχέδιο για να εντοπιστούν τα κτίρια τα οποία είναι επίφοβα να πέσουν από κάποιο σεισμό και να ληφθούν μέτρα, ούτως ώστε αν γίνει σεισμός
κάτι που περιμένουν όλοι τώρα στην Τουρκία τα επόμενα χρόνια να γίνει στην περιοχή της Κωνσταντινούπολης, να έχουμε τις λιγότερες απώλειες. Αυτά λοιπόν και σε σχέση με την Τουρκία. Να πάμε στο επόμενο θέμα μας. Το επόμενο θέμα μας είναι, λοιπόν, μία ομάδα δικηγόρων, ο πρώην Πρωθυπουργός του Βελγίου και η Ένωση Δημοκρατικών Δικαστών και Εισαγγελέων Ευρώπης και μια άλλη ΜΚΟ, όλες με έδρα το Βέλγιο, έχουν δουλέψει εδώ και 2 χρόνια, δουλεύουν εδώ και 2 χρόνια και έχουν κάνει φακέλους για 1.300 περιπτώσεις απαγωγής, εξαφάνισης, βασανιστήριων, βιασμών αντιφρονούντων από το καθεστώς Ερντογάν και από τον ίδιο τον Ερντογάν. Και αυτήν την υπόθεση όλοι χθες κατέθεσαν αυτούς τους φακέλους, μιλάμε για στίβα. Ήμουν και προσκεκλημένος, μάλιστα, αλλά πού να πας, πού πρώτα να πας, να παραστώ. Λοιπόν, και λέει ότι, προσέξτε, μία ανακοίνωση προς το Διεθνές Ποινικό Δικαστήριο, η οποία παρέχει στοιχεία για εγκλήματα κατά της ανθρωπότητας που φέρεται ότι διέπραξε το καθεστώς του Ρετζέπ Ταΐπ Ερντογάν μετά το αποτυχημένο πραξικόπημα το 2016, εστάλει από μία βελγική δικηγορική εταιρεία, μία ΜΚΟ με έδρα το Βέλγιο και μία Ένωση Ευρωπαίων Δικαστών, όπως ανακοινώθηκε χθες έγινε αυτό. Λοιπόν, οι δικηγόροι εκτιμούν ότι 200.000 άνθρωποι, προσέξτε, βασανίστηκαν, εξαφανίστηκαν, φυλακίστηκαν ή βιάστηκαν και καταδικάστηκαν χωρίς να τηρηθούν οι νόμιμες διαδικασίες στην Τουρκία αλλά και σε άλλες περιοχές. Επίσης αναφέρει ότι έγιναν, προσέξτε, απαγωγές από την Αλβανία, τη Βουλγαρία, τη Μολδαβία, ακόμη και από την Ελβετία. Έχουν ακυρωθεί διαβατήρια ανθρώπων, είναι άνθρωποι χωρίς υπηκότητα, δελτία ταυτότητας, από ανθρώπους που κατοικούν στην Αυστρία, στο Βέλγιο, τη Γαλλία, τη Γερμανία και το Ηνωμένο Βασίλειο. Τώρα, για 1.300 άτομα έχουν γίνει φάκελοι, κανονικοί, δικογραφίες και έχουν παραδοθεί. Από ό,τι μου λένε, ότι αντίστοιχη διαδικασία γίνεται και για τον Πούτιν, για εγκλήματα κατά της ανθρωπότητας. Τέτοια λοιπόν διαδικασία είναι σε εξέλιξη και για τον Ερντογάν. Φυσικά πρέπει να το συμβαλόμενο κράτος είναι αυτό που μπορεί να κάνει έγκληση, αλλά λέει ότι υπάρχει και προηγούμενο που μπορεί να αρχίσει μια διαδικασία. Εν πάση περιπτώσει, δεν ξέρουμε ποια κατάληξη θα έχει αυτή η κίνηση. Πάντως είναι σημαντικό το γεγονός ότι το καθεστώς Ερντογάν και ο ίδιος Ερντογάν καταγγέλλεται με αυτόν τον επίσημο τρόπο διεθνώς για εγκλήματα κατά της ανθρωπότητας. Αυτό να το βλέπουν οι δικοί μας, εδώ η Δικηγορικός Σύλλογος Αθηνών και ξέρω εγώ, που δεν πιάνουν και αυτοί να δουν τι εγκλήματα γίνονται στην Κύπρο, τα θέματα της γενοκτονίας, να κάνουν μια αντίστοιχη δράση, γιατί μάλλον αυτό χαλάει τη σούπα, ξέρετε ποια σούπα, έτσι. Λοιπόν, πάμε τώρα στο επόμενο θέμα μας. Λοιπόν, επόμενο θέμα είναι ο σεισμός. Ακούστε, είχα πει εδώ σε αυτή την εκπομπή ότι η δικιά μου ιδεολογία είναι, εντάξει, επειδή αυτό υπηρέτησα, εγώ λέω ότι πρέπει η Ελλάδα να έχει ένα καλό κράτος. Αυτή είναι η ιδεολογία, να έχει ένα κράτος λειτουργικό, που να λειτουργεί υπέρ του πολίτη. Να λειτουργεί καταρχάς, να λειτουργεί υπέρ του πολίτη, να προστατεύει τον πολίτη, να βοηθάει τους πάντες, να έχει ένα καλό σύστημα υγείας, να βοηθάει και τους επιχειρηματίες, να μην επιτρέπει την λαιλασία της δημόσιας περιουσίας, να μην επιτρέπει την δράση, την ανεξέλεκτη δράση των ξένων των εταιριών στην αγορά. Να υπάρχει δηλαδή, δεν λέω παρεμβατικό κράτος, αλλά ένα κράτος που θα κρατάει τις ισορροπίες, επωφελία πάντα των πολιτών και του εθνικού συμφέροντος. Εδώ με κατηγόρησε κάποιος, τι θες λέει κράτος να έχει, λέει να είναι το κράτος επιχειρηματίας. Ποτέ δεν είπα αυτό. Είπα να λειτουργεί το κράτος. Προσέξτε τώρα τι γίνεται εδώ. Για να αναφερθούμε στην Ελλάδα υπάρχουν τα εξής φαινόμενα.
Πρώτον, οικογενειοκρατία. Δηλαδή, καλά, δημοκρατία δεν έχουμε, το είπαμε αυτό, έτσι. Και εκεί είναι η ρίζα του προβλήματος. Οικογενειοκρατία. Έχουμε 8 πρωθυπουργούς από 3 οικογένειες. Δηλαδή σχεδόν 60-70 χρόνια έχουμε εναλλαγές 3 οικογενειών. Κρατήστε το αυτό. Είναι λογικό, είναι σωστό. Επίσης τι άλλο έχουμε, έχουμε κομματοκρατία. Δηλαδή είτε αξίζεις είτε δεν αξίζεις, αν ανήκεις στο κόμμα θα πάρεις μια θέση στο κράτος. Τα αποτελέσματα τα είδατε. Και δεν είναι μόνο αυτά. Δεν είναι μόνο αυτά. Τα είδαμε και σε άλλες τραγικές καταστάσεις. Απλά τώρα αυτό είναι φρέσκο. Πάμε παρακάτω. Διαφθορά. Γιατί υπάρχει διαφθορά? Μα γιατί δεν υπάρχει αξιοκρατία. Όταν υπάρχει κομματοκρατία, τότε λειτουργεί άλλη ιεραρχία. Όχι η ιεραρχία του κράτους, η ιεραρχία του κόμματος. Και δεν είναι μόνο αυτό. Η διαφθορά έχει να κάνει με το εξής. Όταν η διαφθορά αρχίζει, τι λέει ο λαός μας? Το ψάρι βρωμάει από το κεφάλι. Όταν η διαφθορά αρχίζει από πολύ ψηλά, τότε δεν μπορεί αυτός που κλέβει, λέω αν είναι πρωθυπουργός ή το περιβάλλον του πρωθυπουργού, δεν μπορεί μετά να πει έναν υπουργό γιατί κλέβεις εσύ, διότι και αυτός του κουνάει κανένα φάκελο και λέει ποιος κλέβει? Ποιος κλέβει, κύριε? Από εκεί και μετά, όταν κλέβει ο υπουργός, πάει ο γενικός γραμματέας από κάτω, του λέει, μπορεί να πει ο υπουργός γιατί κλέβεις, τι είναι αυτό που... Πώς τι κάνω, κύριε Υπουργέ? Για κοιτάξτε εδώ κι εσείς, είναι ένα θέμα που με αφορά. Και τελικώς η διαφθορά πάει μέχρι τον κλητήρα. Μέχρι τον κλητήρα. Άρα οικογενειοκρατία, κομματοκρατία, διαφθορά. Πάμε παρακάτω. Λειτουργία της δικαιοσύνης. Υπάρχει δικαιοσύνη? Εγώ δεν θέλω να γίνω ισοδοπηδωτικός, αλλά ξέρετε, εγώ δεν έχω πάει στα δικαστήρια, αλλά για μια υπόθεση που είμαι μάρτυρας πήγα 10 φορές με συνεχείς αναβολές. 10 φορές. Και εκεί με τους δικηγόρους που μιλάμε μου λένε, όποιος λέει ότι το τελευταίο καταφύγιο του πολίτη είναι η δικαιοσύνη, μου λένε οι δικηγόροι, δεν ξέρει τι κατάσταση επικρατεί σε δικαιοσύνη. Τώρα, γιατί κατόπιν εορτής θα έπρεπε η δικαιοσύνη να ασχοληθεί με το δυστύχημα? Δεν έπρεπε να ασχοληθεί τόσα χρόνια που από το 2000 μέχρι σήμερα αυτή η κατάσταση ξοδεύτηκαν πόσα και η δικαιοσύνη τόσο καιρό που ήταν? Χαρταετό? Εντάξει. Λειτουργία του τύπου και των μέσων μαζικής ενημέρωσης. Ακόμα και προχτές η Ευρώπη νομίζω μας παρέπεμψε για αυτό το θέμα. Πήραμε λεφτά και δεν κάναμε τίποτα. Είδατε εσείς τα μέσα μαζικής ενημέρωσης να κρεμούν στα μανταλάκια τους υπεύθυνους? Γιατί? Διότι δεν παίζουν το ρόλο τους. Δεν παίζουν, και κάποιος είχε δίκιο, μου είπε, ρε Καριντερίδη, λες ότι στην Τουρκία τα μέσα μαζικής ενημέρωσης τα ελέγχει ο Ερντογάν σε ποσοστό 85-90%. Γιατί δεν βλέπεις τη χώρα σου? Και εγώ δικαιολογήθηκα και είπα, παιδιά, εγώ μόνο για τα έξω είμαι, δεν είμαι για τα μέσα. Για τα μέσα θα κάνουν κάποιοι άλλοι. Ποιοι άλλοι να τα κάνουν? Ορίστε. Δεν θα μπορούσαν ακόμα και προχτές που μας παρέπεμψε η Ευρώπη για το θέμα να γίνει κάτι, να ταραχτεί το σύμπαν, πρωτοσέλιδα, και να φοβηθούν όλοι, και οι σταθμάρκες και οι κλειδούκοι, πώς τους λένε, και να προληφθεί? Ούτε αυτό. Λοιπόν, ο Παντελής, εγώ λέω ότι έχουν με βάση τον τρόπο με τον οποίο αντιδρά το κράτος, λέω ότι η Ελλάδα είναι ένα μη κράτος. Ο Παντελής Σαββίδης λέει είναι ένα δίθεν κράτος. Πάμε τώρα να δούμε. Όλη αυτή η κατάσταση, όπως την περιέγραψα, πού μας έχει οδηγήσει? Δημόσιο χρέος. Παρέλαβαν από τη Χούντα ένα χρέος που ήταν κοντά στο ελάχιστο, τέλος πάντων, εξωτερικό χρέος, που είμαστε σήμερα? Είμαστε στα 400 δις. Ερωτώ, ποιος φταίει? Η Μαρία η Πενταγιώτισσα? Ποιος φταίει γι' αυτό? Ποιος φταίει? Ένα ολόκληρο σύστημα φταίει, το οποίο κανένας δεν είχε το θάρρος να πει εδώ είμαστε στον κατήφορο, ρε παιδιά, πάμε να ξεπουλήσουμε τα πάντα. Και αυτό που έγινε έχει να κάνει με την παθογένεια όπως την περιέγραψα, αλλά έχει να κάνει και με τα μνημόνια, έτσι, τα ξεπουλήματα, δεν υπήρχαν 2 σταθμάρκες, τώρα υπάρχει, όλα αυτά. Έχει να κάνει με αυτό όμως, έτσι. Γιατί ένας δεν βρέθηκε από το 1974 μέχρι σήμερα να πει, ρε παιδιά,
να πει την αλήθεια στον ελληνικό λαό και να πει, παιδιά, εδώ καταστρεφόμαστε. Θα γίνουμε απικία χρέους. Θέλετε να βάλουμε πλάτη, να φέρουμε τη χώρα στο ίσωμα, να είμαστε όλοι καλύτερα, και εσείς οι πολίτες και εμείς οι πολιτικοί και οι στρατιωτικοί και τα τρένα? Γιατί δεν το είπε κανένας? Εδώ ακούμε, λέει, δώστε μου να κυβερνήσω μόνος, αυτοδυναμία. Συγγνώμη, γιατί αυτοδυναμία? Μας είπαν γιατί αυτοδυναμία? Για να έχουμε καλά τρένα, για να μειωθεί το δημόσιο το χρέος, το εξωτερικό χρέος, για να έχουμε καλύτερη παιδεία? Γιατί, καταρχάς, ποιος το λέει αυτό? Αν δεν σου δίνει ο πολίτης δικαίωμα, έχει ο καθένας να πει δώσε με αυτοδυναμία. Άλλος μπορεί να πει κάνε με και... εντάξει, αν δεν σου δώσει αυτοδυναμία, με ποιο δικαίωμα πηγαίνεις σε δεύτερες εκλογές? Δεν είναι ασέβεια στον πολίτη? Του είπες στον πολίτη, θέλω αυτοδυναμία. Δεν στην έδωσε, γιατί πας ξανά? Και μόλις τι μας λένε ορισμένοι? Και ξανά μέχρι να έχουμε αυτοδυναμία. Είναι αυτό κράτος? Είναι αυτό δημοκρατία? Είναι αυτό δημοκρατία? Προσέξτε τώρα. Άρα δημόσιο χρέος. Μας φαλήρισαν. Σύστημα υγείας. Έγιναν κάποιες προσπάθειες, ξέρω εγώ, πού είναι, τι είναι? Μιλάμε ανθρώπους, στη Σουηδία πήγα, είναι αδιανόητο το φακελάκι. Καλά, στην Αμερική ούτε συζητάμε, αδιανόητο. Στη Γερμανία αδιανόητο. Εδώ τι γίνεται? Για πέστε μου. Γιατί δεν μπόρεσαν να το φτιάξουν? Ποιος φταίει? Οι πολίτες φταίνε? Παιδεία. Εσείς ξέρετε κανένα άλλο κράτος να έχει όποιος έρχεται να κάνει το δικό του σύστημα παιδείας? Και γιατί βγαίνει η Ευθυμίου και λέει αυτή η αδερφή του Πέτρου Ευθυμίου, ξέρετε τι λέει? Λέει, οι απόφοιτοι του δημοτικού πριν από 30-40 χρόνια είχαν καλύτερο επίπεδο γνώσεων από τους απόφοιτους του λυκείου. Ποιος τα κάνει αυτά? Ποιος κατήντησε αυτή τη χώρα σε αυτή την κατάντια, την αγραμματοσύνη? Να βγαίνουν ακόμα και οι δημοσιογράφοι που υποτίθεται ότι χειρίζονται το λόγο. Λοιπόν, το δημογραφικό. Ποιος το κατήντησε σε αυτή τη χώρα? Μόνο του έγινε? Δεν όφυλαν αυτοί οι οποίοι υποτίθεται ότι ζητούν από εμάς νομιμοποίηση να διοικήσουν τη χώρα? Τους τη δίνουμε. Δεν όφυλαν να ασχοληθούν με το θέμα? Ποιος οδήγησε την κατάσταση? Μόνο ότι είμαστε στον αυτόματο πιλότο είμαστε? Ένοπλες δυνάμεις. Να μην αναφέρω τώρα. Να μην αναφέρω τι κάναν στις ένοπλες δυνάμεις. Την αμυντική βιομηχανία ποιος την κατέστρεψε? Μόνη της καταστράφηκε. Και τώρα έπρεπε να γίνει το roots race, να κινδυνεύσουμε για να αρχίσουν τώρα τρεχάτε ποδαράκια μου να μην σας αυτό? Και φτάσαμε και σιδηρόδρομοι. Όταν δεν γίνονται όλα τα άλλα, δεν γίνονται και σιδηρόδρομοι. Το Κυπριακό. Ποιος το κατήντησε έτσι? Δεν έπρεπε η Ελλάδα? Η Τουρκία μπήκε μέσα και παραβίασε τη συνθήκη εγγυήσεων, η οποία λέει την αποκατάσταση της συνταγματικής τάξης. Και έμεινε εκεί δύναμη κατοχής. Γιατί το άφησε η Ελλάδα? Δεν είμαστε εμείς εγκύτρια δύναμη? Γιατί το αφήσαμε και πηγαίνει στον γκρεμό? Ποιος φταίει? Τα ήμια, ποιος φταίει? Τα 12 μίλια, ποιος φταίει? Οριοθέτηση με την Κύπρο, ποιος φταίει? Η κατάσταση στη Βόρειο Ήπειρο που πάει από το κακό στο χειρότερο, ποιος φταίει? Τι άλλο να πούμε? Οι Έλληνες της Κωνσταντινούπολης από 150.000 έμειναν 2.000 και δεν έβγαζε μια τσιμουδιά αυτό το κράτος. Ποιος φταίει? Ποιος φταίει που μας θυμώσατε εμάς τους Πόντιους και τους Μικρασιάτες και τους Θρακιώτες να μην έχουμε δικαίωμα καν στη μνήμη, να μην μιλάμε για τη γενοκτονία μέχρι που ξυπνήσαμε δεκαετία του 80 και το 90 άρχισαν να αποκαθιστούν με κάποιο τρόπο? Ποιος φταίει για όλα αυτά? Και έχετε το θράσος να βγείτε και να ζητήσετε και ψήφο από τους Έλληνες πολίτες που τους έχετε ρημάξει? Να ζητήσετε και ψήφο και ζητάτε και αυτοδυναμία? Σαν δεν τρέπεστε λίγο? Αντί να βγείτε με σκυμμένο το κεφάλι, να πείτε την αλήθεια στον ελληνικό λαό, να κάνετε ένα κανονικό πρόγραμμα, με αλήθειες, όχι με ψέματα. Θα πήγαινε, λέει ο κύριος Μητσοτάκης, την επόμενη του δυστυχήματος στο κέντρο τηλεδιοίκησης και σηματοδότησης σιδηροδρομικού δικτύου Βορείου Ελλάδος. Και μου λένε δεν υπάρχει τέτοιο πράγμα. Τι θα πήγαινε να πει όταν δεν υπάρχει? Πάλι μια ψεύτικη πραγματικότητα. Και ήρθε η πραγματικότητα και μας χτύπησε στο κεφάλι. Η ίδια η πραγματικότητα. Τι θα πήγαινε να πει? Λοιπόν, αυτή δεν είναι κατάσταση στη χώρα.
Η Ελλάδα είναι σε βαθύτατη θλίψη, σε απέραντη θλίψη. Όπου και να πας αυτές τις μέρες βλέπεις έναν κόσμο μέσα στη μελαγχολία, εκτός από τους κομματικούς, γιατί οι κομματικοί δεν είναι κανονικοί άνθρωποι. Δεν είναι κανονικοί άνθρωποι. Οι κομματικοί έχουν πάθει κάτι στον εγκέφαλό τους, δεν λειτουργούν σαν κανονικοί άνθρωποι. Όλοι οι άνθρωποι όμως προσπαθεί ο ένας να ρίξει τις ευθύνες στο άλλο. Εσύ στο μάτι τι έκανες, εσύ τώρα στο σεισμό θα σε τακτοποιήσω εγώ με τα τέμπη, θα πάρω εκδίκηση για το μάτι. Είναι αυτή η πολιτική. Είναι αυτή η πολιτική να φέρουν τη χώρα στο σωστό δρόμο. Και δεν είναι ο σιδηρόδρομος, βγήκε τώρα. Σας είπα τόσα παραδείγματα για την παιδεία. Και πόσα άλλα. Και πόσα άλλα. Και μετά σου λέει ο άλλος να ασχοληθείς με την πολιτική. Ποια πολιτική? Είστε με τα καλά σας? Ποια πολιτική? Πώς να βγεις τώρα? Πρέπει να είσαι από ειδικό ύφασμα για να πας τώρα στους πολίτες και να κάνεις προεκλογικό αγώνα. Και να πέσεις πάνω στη μάνα με τα δίδυμα. Πρέπει να είσαι από ειδικό ύφασμα. Τι να σας πω? Τι να σας πω? Δεν ξέρω. Τι να πω? Με τι μούτρα θα πάνε να ζητήσουν ψήφο? Όλοι τους. Λοιπόν, αρχή της εκπομπής είναι να μην αναμειγνύεται με τα εσωτερικά, με τα κομματικά. Αλλά εδώ είναι εθνικό θέμα πλέον. Είναι εθνικό θέμα πλέον αυτή η κατάσταση. Και γι' αυτό έκανα παρέκκληση, ζητάω και την κατανόησή σας, νομίζω όμως ότι έπρεπε να γίνει. Λοιπόν, αυτά είχαμε να πούμε για απόψε. Πάλι εκφράζω τη βαθύτατη θλίψη μου και αυτό δεν είναι καθόλου υποκριτικό, αλήθεια σας λέω. Μου λέει ο αδερφός μου, δεν μπορούσα, ψάχνω να βρω κανάλι, δεν το αντέχω. Μου λέει ο φίλος μου, ψάχνω να βρω κανάλι. Χθες βράδυ δεν έψαχνα να βρω κάτι άλλο, δεν αντέχεται αυτός ο πόνος. Αυτή η θλίψη δεν αντέχεται. Και πάει ο άλλος πάνω και τι λέει, σας υπόσχομαι ότι θα μάθετε γιατί έγινε. Πού τους βρήκαμε αυτούς, μπορείτε να μου πείτε? Πού τους βρήκαμε? Πού τους βρήκαμε? Τι ατυχία είναι αυτή για τη χώρα? Τι ατυχία είναι αυτή για τη χώρα? Από το κολέγιο να κυβερνήσεις μια χώρα. Τι ατυχία είναι αυτή, μπορείτε να μου πείτε? Λοιπόν, εντάξει, ας ελπίσουμε ότι θα προβληματιστούν οι πολίτες. Εγώ δεν λέω ότι υπάρχει λύση, αλλά τουλάχιστον ας προβληματιστούμε. Άμα προβληματιστούμε, μπορεί κάτι να γίνει, να βρούμε μια λύση. Ξέρω εγώ τι να πω. Λοιπόν, αυτά. Καληνύχτα.